There was a lot of interest from abroad. There were more than 40 foreign press. There were more than 40 buyers from abroad, and it is great for all designers that it was such a great hit. Ήθελα πραγματικά να παρευρεθώ, γιατί με ενδιαφέρει κάθε τι καινούριο και με ενδιαφέρει να πηγαίνουμε μπροστά εδώ, και είναι ένα μέρος, η Κύπρος, η πατρίδα μας, που απέδειξε ότι πάει μπροστά και ξεπερνάει πολύ δύσκολες καταστάσεις. Έχουμε εξαιρετικούς δημιουργούς και στα αυτών των χώρων, να μην είμαστε ξενομανείς, δηλαδή έχουμε πράγματα δικά μας, που είναι εισάξια. Μου αρέσει να έρχομαι εδώ στις πρεμιέρες που κάνει η πατρίδα μου.